Και βεβαίως λίγο πριν τις εκλογές δεν θα μπορούσαμε βεβαίως να φιλοξενούμε ανθρώπους, πρόσωπα, απόψεις που απαρτίζουν βεβαίως τα ψηφοδέλτια των κομμάτων σε τοπικό επίπεδο. Αυτή τη φορά θέλω να καλωσορίσω στο στούντιο της εκπομπής Κρήτη σήμερα την κυρία Ελένη Αυγουστάκη, υποψήφια βουλευτής του νομού Ηρακλείου με τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε, κυρία Αυγουστάκη. Καλώς ορίσαμε, καλώς σας βρήκαμε, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και την κυρία Ελένη Τσαντιράκη, υποψήφια βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο νομό Ηρακλείου. Καλώς ήρθατε και εσείς, κυρία Τσαντιράκη. Καλώς σας βρήκα. Θα έχουμε τη χαρά βεβαίως και να ακούσουμε και να μάθουμε. Σας βλέπω, έχετε ξεδιπλώσει εδώ πέρα την ατζέντα σας, τις σημειώσεις σας, όλα όσα θα πρέπει να πείτε και να απευθυνθείτε, να κοινωνήσετε με τους τηλεθεατές της Κρήτης και ειδικά του νομού Ηρακλείου. Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά και θέλω να απευθυνθώ σε εσάς, κυρία Αυγουστάκη, και θέλω να σας ρωτήσω, εκπροσωπώντας τον ΣΥΡΙΖΑ, είδαμε το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών πριν από περίπου ένα μήνα. Ναι. Μεγάλη διαφορά, μιλάμε για 9,5 μονάδες. Αυτή τη στιγμή αυτό που παρατηρείτε και διαπιστώνετε είναι ότι τρέχεται ένα τελευταίο κατοστάρι για να καλυφθεί και η μεγάλη διαφορά τελικά που διαπιστώθηκε βάσει του αποτελέσματος. Και σας ρωτώ, όπως το ρωτάω και σε άλλους εκπροσώπους του ΣΥΡΙΖΑ που έρχονται, τελικά μπορεί ο ΣΥΡΙΖΑ να καλύψει το χαμένο έδαφος? Ήταν αρκετό το διάστημα αυτό? Νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί. Το έχει αποδείξει, το έχει ξανακάνει. Δηλαδή, μπορεί να κάνει την ανατροπή, μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι. Και έχουμε την εντύπωση ότι συσπηρωνόμαστε όλο και περισσότερο. Και συσπηρώνται μαζί μας όχι μόνο τα κομματικά στελέχη, τα μέλη κτλ., αλλά απλώς κόσμος που φοβάται αυτό που θα έρθει αν βγει η Νέα Δημοκρατία, αν κερδίσει τις εκλογές. Μάλιστα. Το θέλω να ρωτήσω και την κυρία Τσαντιράκη. Αναμφίβολα, μιλάμε για μια μεγάλη νίκη της Νέας Δημοκρατίας στις προηγούμενες εκλογές. Ποιο είναι όμως το διακύβευμα και η διαφορά τουλάχιστον με τις εκλογές της Ευρωπαϊκής Κάλπης τον προηγούμενο μήνα, με τη διαφορά με τώρα, με τις εκλογές της 7ης Ιουλίου? Το στοίχημα της Κυριακής θα είναι όχι μόνο η αποδοκιμασία στην καθοδική πορεία της Ελλάδας που επέλεξε η μη εφαρμόσιμη πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ούτε πρόγραμμα υπήρχε, ούτε πολιτική, αλλά θα δοθεί το έναυσμα για μια ανάταση που θα επιφέρει μόνο η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία αποτελεί τη μόνη επιλογή για ανάπτυξη, για ασφάλεια, για κοινωνική δικαιοσύνη και συνοχή, και αποτελεί τη μόνη πολιτική δύναμη που έχει πρόγραμμα ρεαλιστικό, εφαρμόσιμο, με προτάσεις. Και όπως είπε και ο μέλλοντας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, αυτό θα είναι εφαρμόσιμο αμέσως την επομένη των εκλογών. Σας ρωτάω, γιατί ακούσαμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη κατά την ανακοίνωση του προγράμματος, του οικονομικού προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας. Έκανε λόγο για μείωση φόρων και έκανε λόγο και για δουλειές για όλους. Τελικά είναι αυτό που θέλουμε όλοι. Είναι κάτι το οποίο δεν υφίστατο τα προηγούμενα χρόνια, όχι μόνο επί διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, και το οποίο μπορεί να επιτύχει τελικά ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία την επομένη των εκλογών? Ασφαλώς και θα επιτύχει, διότι θα σας πω, με τη μείωση των φόρων, καταρχήν ήταν στο 13%, πήγε στο 24%, τώρα το ξανά έκανε στο 13%, και αυτό το επικαλείται ότι είναι μεγάλη πρόοδος. Επομένως, μείωση των ΕΦΙΑ, μείωση του ΦΠΑ. Με πολλά μέτρα τα οποία θα λάβει και θα ελαφρύνουν την οικονομία και τις επιχειρήσεις, θα δώσει ανάταση και οικονομική ενίσχυση σε όλη την Ελλάδα, με αποτέλεσμα και τη μείωση της ανεργίας, αλλά θα υπάρξουν και βιώσιμες θέσεις εργασίας με την ανάπτυξη η οποία θα επέλθει, και αυτό που θέλουμε είναι να υπάρχει βιώσιμες θέσεις εργασίας με σωστή ασφαλιστική κάλυψη, ούτε να υπάρχουν τετράωρα ή τριώρα και να λέμε ότι έχουμε μειώσει την ανεργία, γιατί η ανεργία υπάρχει και είναι μπροστά μας, και το brain drain το δείχνει με πόσους χιλιάδες κόσμος έχει φύγει στο εξωτερικό. Αυτό και μόνο δείχνει την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία είναι αντίθετη στην ανάπτυξη. Ουδέν αναπτυξιακό έργο έχουμε δει, και το βλέπουμε ακριβώς με το θέμα του ελληνικού, με την Κόσκο κτλ. Καμία ανάπτυξη λοιπόν δεν έχει γίνει, κανένα μέτρο. Έχει ακροτηριαστεί η ανάπτυξη και έχει δώσει
ότι δεν υπάρχει την εντύπωση. Δεν υπάρχει κανένα πρόγραμμα, καμία πολιτική. Μάλιστα. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης... Ήσασταν σαφείς και επειδή βλέπω και χαμογελάει και η κυρία Αυγουστάκη και εννοείται η κυρία Αυγουστάκη. Νομίζω ότι δίνω το λόγο, όλα αυτά τα οποία ακούμε είναι... Τι να πω, νομίζω ότι είναι, ζούμε σε άλλο κόσμο, γιατί ήδη υπάρχει μια ανάπτυξη και έχουμε βγει από αυτά τα προγράμματα τα καταστροφικά, τα οποία μας έβαλαν αυτοί οι ίδιοι που υποτίθεται ότι πρέπει να μας σώσουν. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα να μας πει η κυρία Τσαντιράκη τι θα αλλάξει. Δηλαδή, τι θα αλλάξει την πολιτική, γιατί είναι συγκεκριμένη η πολιτική. Είναι νεοφιλελεύθερη πολιτική, η οποία στηρίζεται πάνω στην απορρίθμιση των σχέσεων εργασίας. Αυτό ακριβώς έκαναν. Βγάλαν τόσα άτομα στην ανεργία. Χάθηκαν επιχειρήσεις, κλείσαν επιχειρήσεις. Βλέπαμε ανθρώπους στα συσίτια. Βλέπαμε, θυμηθείτε τον ποστό αυτοκτονιών που είχαμε. Δηλαδή ήταν μια κατάσταση δραματική. Όταν αναλάβαμε τη χώρα, την έχουμε στήσει στα πόδια της. Έχει κερδίσει η χώρα την αξιοπιστία της. Παίζουμε σε ένα διεθνές επίπεδο. Παίζουμε ένα παιχνίδι πολιτικό το οποίο πρώτη φορά το παίζει πρωθυπουργός. Έχει επικοινωνεί με όλους τους μεγάλους ηγέτες. Δηλαδή, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ακούσαμε και τα νέα για το πώς καταδίκασε η Ευρώπη απερίφραστα τις ενέργειες της Τουρκίας στην οικονομική ζώνη της Κύπρου. Πιστεύω ότι όλα αυτά είναι φαντασιώσεις. Δηλαδή, θα ήθελα να πω κάτι επίσης. Παρακαλώ, παρακαλώ. Αναφορικά από την ασφάλεια, γιατί αυτό είναι μια καραμέλα που την ακούμε και την πιπλίζει συνέχεια η Νέα Δημοκρατία. Αν θέλετε να δούμε πότε υπήρχε μεγαλύτερη αύξηση της εγκληματικότητας, δείτε λίγο τα στοιχεία της ελληνικής αστυνομίας. Τα οποία. Ένα λεπτό, κυρία Τσαντιράκη, να ολοκληρώσω. Δεν σας διέκοψα. Ευχαριστώ. Το 2013, σύμφωνα με τα στοιχεία της ελληνικής αστυνομίας, έχουμε κακουργήματα 14.131 και έχουμε το 2017 11.993. Και να ξεκαθαρίσουμε λίγο, κύριε Κουμαντάκη, τι είναι η ασφάλεια. Γιατί η ασφάλεια για μας περνάει όλα τα πεδία της καθημερινής ζωής. Ασφάλεια είναι επίσης να έχεις δουλειά. Ασφάλεια να έχεις σταθερές σχέσεις εργασίας. Ασφάλεια είναι να ξέρεις ότι τα παιδιά σου θα πάνε στον παιδικό σταθμό. Ότι τα παιδιά σου δεν θα λιποθυμούν στον δρόμο. Δεν θα λιποθυμούν στο σχολείο. Ότι θα έχουν σχολικά γεύματα. Ότι θα έχεις μια παιδεία, μια υγεία, ότι θα πηγαίνεις στα νοσοκομεία και θα μπορείς να θεραπευτείς. Αυτό δεν είναι ασφάλεια. Δηλαδή, ασφάλεια είναι, καταρχάς, είναι δικαίωμα και είναι υποχρέωση της πολιτείας να στηρίζει έτσι, και να προστατεύει τον πολίτη της. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, πώς αυτή την καραμέλα την επαναλαμβάνουμε συνεχώς. Επειδή αναφέρεστε όμως συνέχεια, κυρία Μπουστάκη, σε καραμέλα και καραμέλα, να σας υπενθυμίσω ότι το πρώτο εξάμεινο του 2015 η αντιμνημονιακή σας αυταπάτη κόστησε 100 δις στον ελληνικό λαό. Ναι, συνέχισε συνέχισε με την κολοτούμπα του δημοψηφίσματος και ακολούθησε και δεν είναι κολοτούμπα το δημοψήφισμα. Έτσι, και όταν λέτε ασφάλεια, οικονομική ασφάλεια δεν υπάρχει. Ασφάλεια προσωπική, στην οικογένεια, στο σχολείο, στη δουλειά του, στη χώρα μας, δεν υπάρχει. Και ασφάλεια επί Νέα Δημοκρατία. Επί Παρασκευόπουλου, επί τον νόμο Παρασκευόπουλου, βγήκαν έξω όλοι επίσης οι μια άλλη καραμέλα. Επίσης άλλη μια καραμέλα. Όχι, δεν είναι. Είναι αυτό. Διότι ότι γίνονται 75.000 ληστείες γίνονται έγιναν το 2017. Παρακαλώ, επειδή δεν ακούγεστε, ένας διάλογος για να μην πάνω στην άλλη. Επιτρέπει να απαντήσω. 75.000 ληστείες. Κύριε παρακαλώ, ολοκληρώστε και να απαντήσει η κυρία Μουστακή. Ναι. 75.000 ληστείες έγιναν το 2017. Ναι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι 200 ληστείες γίνονται την ημέρα. Και αυτό το οποίο μας είπε, είτε όταν βλέπετε και μπαίνουν ληστές στο σπίτι και κινδυνεύει η προσωπική σας ζωή και κεραιότητα, αυτό που θα κάνετε είναι να κοιμάστε. Είναι αυτή η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία Μουστακή, απαντήστε παρακαλώ. Η ασφάλεια δεν είναι του πολίτη. Δεν είναι ούτε κεντρώα, ούτε αριστερή, ούτε δεξιά. Προφανώς. Είναι επιβεβλημένη. Είναι υποχρέωση της πολιτείας. Είναι υποχρέωση της πολιτείας. Αυτό λέμε και εμείς όμως. Και ασφάλεια είναι επίσης όλα αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως. Να ξέρει ο συνταξιούχος ότι θα βρει κάποια στιγμή ότι θα πάρει κανονικά τη σύνταξή του. Να ξέρουν ότι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες θα παίρνουν τα επιδόματά τους μια συγκεκριμένη στιγμή, μια συγκεκριμένη ημέρα. Δηλαδή να μπορούν να καθορίσουν τη ζωή τους. Αυτό δεν μπορεί. Ένα λεπτό. Πολιτική. Βέβαια, κυρία Αυγουστάκη, μισό λεπτό. Σας κατηγορεί η Νέα Δημοκρατία ότι γονατίσατε και μια μεσαία τάξη, ωστόσο, η οποία εξαφανίστηκε τα χρόνια του ΣΥΡΙΖΑ, διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Ελάτε να δείτε αυτό τώρα. Είναι το ελάτε έτσι να δείτε τώρα. Διότι πόσες μεσαίες επιχειρήσεις έκλεισαν κατά την περίοδο 2011-2015. Mm-hmm. Να δούμε λίγο τα στοιχεία. Γιατί δεν είναι έτσι ακριβώς όπως τα λέει. Εμείς αναγκαστήκαμε, αν θέλετε, να μην μπορέσουμε να βοηθήσουμε τόσο πολύ τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες. Γιατί έπρεπε να στηρίξουμε ανθρώπους οι οποίοι πέθαιναν. Έπρεπε να στηρίξουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν καμία άλλη στήριξη. Δηλαδή, το θέμα της κοινωνικής αλληλεγγύης είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι μία από τις βασικές αρχές του κράτους δικαίου. Θα αφήσουμε τους άλλους να πεθάνουν.
Επίσης για τον νόμο Παρασκευόπουλου. Αν θέλετε, έχουν γίνει ένα σωρό αποσυμφορητικοί νόμοι. Δεν είναι μόνο ο Παρασκευόπουλος που ψήφισε νόμο αποσυμφόρησης των φυλακών, το οποίο είναι και υποχρέωση, αν θέλετε, της Ελλάδος. Διαφορετικά θα πληρώνουμε. Υποχρέωση είναι όλοι οι βαρυπινίτες να είναι έξω. Όχι, και δεν είναι όλοι οι βαρυπινίτες. Κυρία Τσαντιράκη, σας παρακαλώ. Του κάθε πολίτη. Εσάς, κυρία Τσαντιράκη, αφήστε με να ολοκληρώσω. Από τα 28 περιστατικά που βγήκαν στη δημοσιότητα, μόνο τα 4 είχαν απελευθερωθεί με τον νόμο του Παρασκευόπουλου. Τώρα να μην λέμε και ότι θέλουμε δηλαδή. Δεν θα αλλάζουμε τα πράγματα, ούτε θα κάνουμε κατασκευασμένες ειδήσεις. Θέλω να πω ότι όλοι είχαν προτίσει να αποσυμφορηθεί λίγο το κλίμα στις φυλακές. Και είναι και λογικό. Διότι διαφορετικά είναι φυτούρη η δημοτικότητα. Μα δεν υπήρξε αποσυμφόρηση. Άγγιξαν οι φυλακές. Όχι, δεν άγγιξαν οι φυλακές. Επιτέλους πρέπει να προσαρμοστούμε λίγο και στα ευρωπαϊκά κεκτημένα. Δηλαδή δεν μπορεί να είναι φυτώριο εγκληματιών οι φυλακές. Και είμαστε περήφανοι για την πολιτική μας. Είμαστε περήφανοι για τα σχολεία που ιδρύσαμε. Γιατί οι άνθρωποι μπορούν να πάρουν ένα πτυχίο εξ αποστάσεως. Είμαστε περήφανοι που μπορούν να ασχοληθούν με τον αθλητισμό. Να απαντήσουμε το λόγο και στην κυρία Τσαντιράκη. Δεν είναι δημιούργημα του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, μέσα από τις φυλακές όμως. Μέσα από τις φυλακές θα μου επιτρέψετε. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι τα τελευταία χρόνια ζήσαμε μια εισοδηματική καθίζηση της μεσαίας τάξης. Τα στοιχεία λένε τελείως διαφορετικά πράγματα. Πάντως χαίρομαι που βάζετε την ατζέντα από μόνες σας. Βλέπουμε, έχουμε πάει από την ασφάλεια στα. Μα αυτή είναι γιατί πρέπει να αντιπαρατηθούμε πολιτικά. Παρακαλώ, κύριε Τσαντιράκη. Ναι, παρακαλώ. Αυτό είναι αλήθεια. Έχει γίνει μια φορολογική αφέμαξη με μισθούς πείνας. Εγώ θεωρώ ότι. Ακριβώς έτσι είναι, κυρία Αυγουστάκη. Ναι, μόνο που εσείς τους μειώσατε τους μισθούς, κυρία Τσαντιράκη, και δεν τους μειώσαμε εμείς. Έγιναν 22%. Να σας ξανεπενθυμίσω αυτό που είπα προηγουμένως πάλι. Παρακαλώ. Ότι πρόγραμμα δεν υπήρχε. Μπήκατε με ψέματα, θα βγείτε με ψέματα. Είναι γεγονός αυτό. Λοιπόν, πρόγραμμα δεν υπήρχε. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης έγινε. Γκοφετή. Ό,τι είπαμε στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης το έχουμε εκπληρώσει. Η ελληνική κοινωνία. Υφίστατο με δυσκολίες όσον αφορά τα capital controls, όσον αφορά την ατομική της ασφάλεια, οικονομική ανέχεια. Κυρία Τσαντιράκη, όταν δηλώναμε ότι η χώρα θα πτωχεύσει και φεύγανε τα κεφάλαια στο εξωτερικό, τα capital controls ήταν μια παρέμβαση στην οποία θα έσωζε την οικονομία και το κράτος. Ευχαριστώ. Έτσι μπήκατε, ότι θα σώσουμε την οικονομία, θα σώσουμε την Ελλάδα. Τέσσερα συνεχόμενα χρόνια έχουμε ανάπτυξη. Τέσσερα συνεχόμενα χρόνια έχουμε ανάπτυξη. Η χώρα έχει αποκτήσει την αξιοπιστία της. Λοιπόν, για να πάμε, θέλω να πάω και λίγο, επειδή ξέρω ότι η κυρία Τσαντιράκη έχετε ασχοληθεί με προγράμματα της Περιφέρειας Κρήτης όσον αφορά την κοινωνική πολιτική. Και θέλω πραγματικά, γιατί το είπατε προηγουμένως και πιάστηκα λίγο από εκεί και θα χρειαστώ και την απάντηση από την κυρία Αυγουστάκη. Ναι. Κρίνετε ότι τελικά μια επιδοματική πολιτική είναι αυτή που χρειάζεται, όπως γιατί έχουμε ακούσει κατά καιρούς και το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, το κόμμα σας δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία, να κατηγορεί το ΣΥΡΙΖΑ για ψίχουλα και για στάχτη στα μάτια μέσα από επιδόματα τα οποία ουσιαστικά δεν προσφέρουν κάτι στον απλό Έλληνα. Ακριβώς. Στον απλό φορολογούμενο. Το σχόλιο σας για να απαντήσει και η κυρία Αυγουστάκη. Η Νέα Δημοκρατία και το πρόγραμμά της έχει άλλη πολιτική. Αυτό που προείπα είναι βιώσιμες θέσεις εργασίας, ανάπτυξη πάνω απ' όλα, ούτως ώστε να έρθουν. Να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας, οι οποίες να είναι βιώσιμες, καλά αμοιβόμενες και από εκεί και πέρα, όσον αφορά την επιδοματική πολιτική την οποία ευαγγελίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ο Έλληνας είναι πολύ περήφανος. Δεν μπορείς να τον εβάλεις μέσα σε αυτή τη διαδικασία της επιδοματικής πολιτικής και να περιμένει από ένα επίδομα για να ζήσει, ούτε να τον εβάλεις στα συσίτια και στην ουρά. Έτσι, άλλοι λοιπόν. Εσείς τους βάλατε στη συζητία και στην λοιπόν, ουρά. Λοιπόν, από το 2011 μέχρι το 2014 βλέπαμε στην Αθήνα ουρές στα κοινωνικά συζήτια τα βλέπουμε. Αυτά βλέπαμε ανθρώπους να τρώνε από τα σπίτια τα βλέπουμε. Κυρία Μουστάκη, μπορούμε να πάμε μπροστά με επιδόματα και επιδοματική πολιτική. Προφανώς και δεν μπορούμε να πάμε. Αλλά ότι χρειάζεται. Επιδοματική πολιτική. Όχι, δεν εφαρμόζουμε αυτό. Στηρίζουμε τώρα που έχουμε τη δυνατότητα τη δημοσιονομική του ανθρώπου που έχουν προβλήματα. Διότι ένα κράτος δικαίου πρέπει να έχει κοινωνική αλληλεγγύη. Κάνετε μία διαφορετικά, κοιτάξτε να δείτε. Εμείς δεν είμαστε της άποψης ο άνθρωπος για τον άνθρωπο λύκο. Ποτέ δεν ήταν της άποψης του Χόμπς η αριστερά. Η αριστερά λέει ότι πρέπει να προχωράμε όλοι μαζί. Και αυτό ζητάμε από τον κόσμο. Και νομίζω ότι θα μας τη δώσει την ευκαιρία, κυρία Τσαντιράκη. Ναι, σε ένα μήνα θα αλλάξετε όλο το πρόγραμμα. Γιατί όλα είναι πάρα πολύ καθαρά τα στοιχεία. Θα τα κάνετε τώρα. Τα στοιχεία είναι πάρα πολύ καθαρά. Λοιπόν,
Έχουμε ανάπτυξη. Ο κόσμος σας γνώρισε και γι' αυτό σας έδωσε την απάντηση στις ευρωεκλογές. Οι ευρωεκλογές είναι μια ελεύθερη ψήφος. Και να το πάρετε απόφαση ότι και στις 7 Ιουλίου την ίδια απάντηση θα πάρετε από τον ελληνικό λαό. Είναι μια ήττα της αλαζονίας, της αλαζονικής συμπεριφοράς σας. Μια ήττα. Αλαζονική συμπεριφορά, συμπεριφορά του ΣΥΡΙΖΑ, των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν είναι αλαζονική συμπεριφορά, ή να μην τη χαρακτηρίσω κάπως διαφορετικά, η συμπεριφορά του κυρίου Γεωργιάδη, ο οποίος αναφέρεται στον Πρωθυπουργό και τον λέει ψεύτη και υποκείμενο. Δεν είναι αυτές αλαζονικές συμπεριφορές. Την αλήθεια λέει. Διότι εμπέζεται τον ελληνικό λαό. Μπράβο. Τον εμπέζεται από την πρώτη μέρα που μπήκατε τον ελληνικό λαό, και ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος δεν λέει ότι δεν θα ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα. Η πρώτη αξιολόγηση δεν θα κλείσει, η δεύτερη αξιολόγηση δεν θα κλείσει, η τρίτη αξιολόγηση δεν θα κλείσει, δεν θα βγούμε από τα μνημόνια, δεν θα βγούμε στις αγορές. Όλα αυτά δεν έχετε επιχειρήματα, κυρία Μουστάκη. Ο κόσμος θα μας δώσει μια δεύτερη ευκαιρία, όχι μόνο για το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δεν μετράει εδώ το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό που μετράει είναι η χώρα. Και η χώρα θέλει μια δεύτερη ευκαιρία. Και νομίζω ότι ανοίγουν οι πύλες της κόλασης. Και έχετε... είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι ο κ. Μητσοτάκης δεν έχει αναλύσει το πρόγραμμα. Δεν έχει επιχειρήματα και αυτό επιδίδεστε σε μια παραχολογία. Και αυτό ακριβώς κάνετε. Σε ένα μήνα θα αλλάξει όλη η πολιτική την οποία δεν είχατε εφαρμόσει όλα τα 4 χρόνια μέσα σε ένα μήνα. Είναι ανέφικτο αυτό και το βλέπουμε ότι με υπερπλεονάσματα. Τα οποία δημιουργήσατε εσείς. Πώς τα δημιουργήσατε, τα δημιουργήσατε με υπερπλεώνασμα να δώσετε ένα μέρος τώρα, που άλλη μια φορά μπέξετε τον ελληνικό λαό, παραμονή των εκλογών, να του δώσετε ένα ψίχουλο, λέγοντας ότι είναι 13η σύνταξη. Άλλη μια φορά εμπεγμός. Εμπεγμός. Καταρχάς δεν είναι ούτε ένα ψίχουλο. Ούτε ένα ψίχουλο. Ψίχουλο. Και το ονομάζετε 13η σύνταξη. Είναι ένα μόνιμο μέτρο στήριξης, ονομάζεται. Και αυτό, με αυτό προσπαθεί να πάρει και να κερδίσει τα εκλογές. Το οποίο καταργήσατε, θέλετε να το ονομάσετε δώρο του Πάσχα που καταργήσατε. Σας παρακαλώ, λοιπόν, θέλω λίγο, επειδή στενεύουν τα χρονικά περιθώρια. Και θα ήθελα πάρα πολύ να βγάλουμε προς τα έξω λίγο τις σκέψεις και των δύο, μιας και μιλάμε για τοπικό επίπεδο, μιλάμε για την επόμενη μέρα του νομού Ηρακλείου, της Κρήτης και της χώρας. Για να σας γνωρίσει και ο κόσμος καλύτερα, μιας και ξεδιπλώνετε έτσι την σκέψη σας. Κυρία Αυγουστάκη, η επόμενη μέρα στο Ηράκλειο και στην Κρήτη, πώς την φαντάζεστε σε περίπτωση που ο Τσίπρας, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το πρώτο κόμμα, είναι πρωθυπουργός ο Αλέξης Τσίπρας και τελικά τι έχετε σκοπό να μεταφέρετε στην νέα κυβέρνηση με φόντο βεβαίως τις ανάγκες του νησιού, τουρισμός, οδικό αυτό... δίκτυο, κοινωνική πολιτική. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά τα θέματα τα οποία βάζετε και τα οποία εμείς πρέπει να φροντίσουμε ώστε να υπάρχουν λύσεις. Η κυβέρνηση έχει φροντίσει ώστε να υπάρχουν λύσεις στα βασικά προβλήματα. Ένα από αυτά είναι το οδικό δίκτυο, το οποίο παρουσιάζει εδώ και τόσα χρόνια στα οποία κυβερνούσαν, δεν έχει καμία αλλαγή. Η Κρήτη ήταν τελείως εγκαταλειμμένη, το ξεχνάμε αυτό. Τελείως εγκαταλειμμένη. Ούτε ένας εθνικός άξονας δεν είχε φτιαχτεί. Τώρα φτιάχνουμε, προσπαθούμε και βάζουμε στα πλαίσια προγράμματος η τετραετία του ΒΑΚ. Έχουμε ολοκληρώσει τόσα έργα. Τη γέφυρα στο Χαμέζι, τον δρόμο Ηράκλειο Μεσαρά, τα οποία εκκρεμούσαν τόσα χρόνια, δεν γινόταν τίποτα. Δηλαδή, τι είχε γίνει στην Κρήτη. Τις μελέτες κάνατε εσείς. Τις μελέτες αλλάξαμε. Τις αλλάξαμε και τις αλλάξαμε μπροστά στο βαλίδερο. Υπήρχαν όμως μελέτες, άρα δεν είναι δικό σας έργο, έτσι. Όχι, απλά είναι δικό σας έργο. Απλά καλείστε να ολοκληρώσετε ένα έργο το οποίο... Δεν καλεστήκαμε. Έτσι. Καλεστήκαμε να αλλάξουμε τελείως τους όρους αυτού του έργου, αν θέλουμε να είναι επικερδές για τον Ηρακλειώτικο λαό και για την Κρήτη. Και νομίζω ότι δεν θα πρέπει να μιλάτε όταν βλέπουμε το χάλι, ας πούμε, στο δρόμο, στον εθνικό δρόμο, που κινδυνεύουμε καθημερινά. Δεν νομίζω ότι θα πρέπει να το συζητάμε καν για τον κόμβο της Αγίας Πελαγίας, ο οποίος έχει γίνει νεκροταφείο. Σκοτώνονται ανελιπώς άνθρωποι εκεί πέρα. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτά είναι βασικά θέματα. Όπως και την ανάπτυξη του τουρισμού, προφανώς. Γιατί εμείς θέλουμε ένα τουρισμό ο οποίος να είναι βιώσιμο, να είναι βιώσιμος, να είναι υπεύθυνος, να είναι μη ενεργοβόρος. Θέλουμε ένα τουρισμό που να έχουμε ένα διαφορετικό προϊόν, ανταγωνιστικό, ποιοτικό, που να εμπεριέχει μέσα τα άλλα και τα υλικά χαρακτηριστικά αυτού του πολιτισμού το οποίο έχουμε. Δηλαδή, θέλουμε ένα τουρισμό στον οποίο να εμπλέκεται όλος ο κόσμος και ο πολιτισμός μας και τα άτομα τα οποία δουλεύουν μέσα στον τουρισμό. Θέλουμε ένα τουρισμό. Γιατί να μην μιλήσουμε για τα εργασιακά δικαιώματα. Δηλαδή. Να μα μην τις δίνετε πάσα τώρα τη κυρία Τσαντιράκη. Μα σας παρακαλώ, κύριε Τσαντιράκη. Να μην μιλήσουμε για τα εργασιακά δικαιώματα που λιποθυμούσαν οι καθαρίστριες στα ξενοδοχεία. Να μην μιλήσουμε. Κυρία Μουστάκη, εμείς τα φέραμε αυτά, κυρία Τσαντιράκη. Πρέπει να δώσω το λόγο στην κυρία Τσαντιράκη. Έχουμε δευτερόλεπτα. Θέλω να τοποθετηθείτε κι εσείς επόμενη μέρα στην Κρήτη όσο
Δώστε το στίγμα μας. Λοιπόν, εχθές έγιναν τα εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου στην Πλατεία Ελευθερίας. Ήταν αθρώα η προσέλευση όλων των πολιτών της Κρήτης και αυτό οφείλεται στο Γενικό Γραμματέα μας τον Λευτέρη τον Αυγενάκη, ο οποίος απ' άκρη σ' άκρη διανύει όλη την Κρήτη, αλλά και τον πρόεδρό μας της ΝΟΔΕ, Βαγγέλη Καρκανάκη, και όλα τα μέλη των τομεάρχων της ΝΟΔΕ. Γνωρίζουμε τα προβλήματα του κρητικού λαού. Μεταφέρονται οι προτάσεις. Έχουμε πρόγραμμα πάνω σε αυτό. Η Κρήτη έχει σημαντικά προβλήματα, αλλά και μεγάλες δυνατότητες. Θα μιλήσω για τον τόπο μου, όχι γενικά για την Ελλάδα. Η παραγωγική βάση της Κρήτης υστερεί και σε ανάπτυξη δεν εξελίσσεται δυναμικά. Υπάρχουν λοιπόν... πρέπει να γίνει ανανέωση του παραγωγικού μοντέλου με σύγχρονο πρότυπο στην αγροτική οικονομία και με σύνδεση της αγροτικής παραγωγής με τον τουρισμό. Είναι δύο άξονες πολύ σοβαροί για να λειτουργήσει και να πάει παρακάτω. Επίσης, το θέμα της ενέργειας. Υπάρχει πρόγραμμα πάνω σε αυτό. Της αλληλείας, του πρωτογενούς τομέα, του αγρότη, του κτηνοτρόφου. Κατάγομαι από ένα ορεινό χωριό. Ξέρω το μόχθο λοιπόν και του αγρότη και του κτηνοτρόφου και του εργάτη. Μάλιστα. Θέλουν λοιπόν πρωτοβουλίες. Θέλουν πρωτοβουλίες. Υπάρχει ρεαλισμό και αλήθεια. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης λέει την αλήθεια. Αυτό ενοχλεί. Μάλιστα. Λοιπόν, μάλιστα, έχουμε να επιλέξουμε μεταξύ της... Τελευταία πρόταση, κύριε Τσαντιράκη. Αναλήθειας και αλήθειας μεταξύ μιας μη εφαρμόσιμης κοινωνικής πολιτικής με την ευθύνη. Στις 7 Ιουλίου λοιπόν ο πολίτης καλείται να επιλέξει τι θέλει. Μάλιστα. Και έτσι θα προχωρήσουμε. Κύριε Αγουστάκη, δυστυχώς δεν μπορώ δεν να σας δώσω τον λόγο. Έχουμε ξεπεράσει ήδη κατά 5 λεπτά το χρόνο. Έχω βέβαια προφανώς την αντίθετη άποψη από την κυρία Τσοπίνα. Σίγουρα θα έχετε πάντα αντίθετη άποψη. Σύντομη και σας ευχαριστώ. Γιατί έτσι πάντα είστε. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, καλό αγώνα να σας ευχηθώ εγώ. Και στα ψέματα είμαστε. Και ενδεχομένως να τα πούμε και στην πορεία λίγο πριν την κάλπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ.